Γεια σου. Φαντάζομαι ότι είσαι εδώ γιατί κάποιος σου πρότεινε αυτή τη σελίδα ή έχεις δει κάποια διαφήμιση για τα παγκύπρια σεμινάρια μας. Στα παγκύπρια αυτά σεμινάρια θα αποκαλυφθούν τα μεγαλύτερα μυστικά. Πώς να ελκύσεις την όποια γυναίκα εσύ θέλεις, πώς να φέρεις πίσω την παλιά σου αγάπη ή να πάρεις εσύ το πάνω χέρι στην υφιστάμενη σχέση σου. Το σεμινάριο αυτό ανταποκρίνεται σε άντρες που θέλουν να προσεγγίσουν καινούριες γυναίκες, να δημιουργήσουν άμεση έλξη χωρίς φόβο απόρριψης και με μια απλή μέθοδο να προβλέπουν και να ελέγχουν τα συναισθήματά τους. Άντρες που θέλουν να αποκτήσουν αυτοπεποίθηση και να μην αισθάνονται πια άβολα ή ντροπή να προσεγγίσουν τη γυναίκα της αρεσκίας τους. Άντρες που θέλουν να μετατρέψουν μια φιλική σχέση σε ερωτική. Άντρες που θέλουν την πρώην σύντροφό τους να επιστρέψει πίσω στη δική τους αγκαλιά. Άντρες νεαρής ηλικίας που επιδιώκουν το φλερτ και νέες εμπειρίες. Άντρες μεγαλύτερης ηλικίας ή διαζευμένοι που αισθάνονται ότι δεν είναι ελκυστικοί σε νεαρότερες γυναίκες. Άντρες παντρεμένοι ή σε σταθερή σχέση που επιθυμούν να ανασωπηρώσουν τη σχέση τους. Μέσα σε ένα χρόνο εντατικής μελέτης στην Κύπρο, δημιουργήσαμε τη μέθοδο έλξης. Μια ολοκληρωμένη μέθοδο αποτελεσματικής επικοινωνίας που ανταποκρίνεται άμεσα στην κυπριακή κοινωνία με την πολύ ξεχωριστή και ιδιαίτερη κοινωνική κουλτούρα της. Μετά από πολλές δοκιμές, λάθη και συμπεράσματα, προσαρμοστήκαμε στην κυπριακή πραγματικότητα και σας παρουσιάζουμε τη μέθοδο έλξης, που είναι απόλυτα αποτελεσματική και θα κάνει τις γυναίκες να σε βρίσκουν ελκυστικό, έτσι ώστε εκείνες να ανυπομονούν για την επόμενη σας συνάντηση. Τώρα, πολύ πιθανό να σκέφτεσαι ότι δεν είσαι ιδιαίτερα όμορφος, ψηλός, οικονομικά ευκατάστατος. Στο test drive που κάναμε τον τελευταίο χρόνο, διαπιστώσαμε ότι το ποσοστό επιτυχίας ήταν το ίδιο υψηλό, ανεξαρτήτως ομορφιάς, σωματικής διάπλασης, επαγγέλματος ή μόρφωσης. Π.χ. δικηγόροι, δημόσιοι υπάλληλοι, οικοδόμοι, φοιτητές είχαν όλοι το ίδιο υψηλό ποσοστό επιτυχίας. Λοιπόν, τι θα μάθεις σε αυτό το σεμινάριο? Πώς να ξεπεράσεις τη διστακτικότητα και με άνεση να κάνεις το πρώτο βήμα επικοινωνίας χωρίς κανένα απολύτως ενδιασμό, άγχος ή φόβο απόρριψης. Πώς να αποκτήσεις τα απαραίτητα χαρακτηριστικά, όπως να εκπέμπεις απόλυτη αυτοπεποίθηση, κυριαρχία, ενδιαφέρον, σεξουαλικότητα, γοητεία, ειλικρίνεια και απόλυτο ανδρισμό, ώστε να προσελκύσεις τις γυναίκες. Πώς σε ένα λεπτό να αναγνωρίζεις τον τύπο της κάθε γυναίκας και τα υποσυνείδητα μηνύματα του τρόπου εκφρασής της, ώστε να γνωρίζεις με ποια ακριβώς μέθοδο να την προσεγγίσεις, να την ελκύσεις και να την κάνεις αυτή να σε κυνηγά. Να αναγνωρίσεις και να ξεπεράσεις τους μηχανισμούς άμυνας της κάθε γυναίκας, έτσι ώστε να χαλαρώσει και να γίνει πιο δεκτική και επικοινωνιακή μαζί σου. Να χρησιμοποιείς συγκεκριμένες λεκτικές εκφράσεις και κινήσεις του σώματος, διεγείροντας έτσι τη φαντασία και την έλξη της προς εσένα. Να ξεπεράσεις το εμπόδιο του «ας μείνουμε φίλοι, δεν σε βλέπω με αυτόν τον τρόπο», ώστε να αρχίσει να σε βλέπει ερωτικά. Να ενεργοποιήσεις συναισθήματα έλξης, με αποτέλεσμα αυτή να επιδιώξει και να ανυπομονεί το επόμενο ραντεβού. Κατά τη διάρκεια της συνάντησης και του διάλογου μαζί της, πώς να κορυφώνει σταδιακά την έλξη της προς εσένα. Διαφορετικούς τρόπους προσέγγισης προσαρμοσμένους στο δικό σου χαρακτήρα. Συγκεκριμένες ατάκες που με ευκολία μπορείς να σπάσεις στον πάγο και να ξεκινήσεις μια συζήτηση μαζί της. Τι να πεις και τι να κάνεις σε στιγμές αμηχανίας κατά τη διάρκεια της συνομιλίας σας. Πώς η παρουσία σου να είναι ξεχωριστή και μοναδική στον χώρο που βρίσκεσαι. Με ποιο τρόπο και πόσο διαφορετικά από τον άντρα σκέφτονται οι γυναίκες. Πώς να έχεις εσύ το πάνω χέρι της υφιστάμενης σου σταθερής σχέσης ή της οποιασδήποτε μελλοντικής σου σχέσης. Αν φοβάσαι την απόρριψη από μια όμορφη γυναίκα. Αν δεν ξέρεις τι να πεις ή να κρατήσεις το ενδιαφέρον της συζήτησης. Αν ανησυχείς ότι οι γυναίκες δεν σε βρίσκουν ελκυστικό. Ακόμη και αν νομίζεις ότι οι γυναίκες θα γελάνε πίσω από την πλάτη σου, θα σε μειώσουν μπροστά στους φίλους σου ή θα σε ταπεινώσουν που έκανες την προσπάθεια να ξεκινήσεις τη συζήτηση, η μέθοδος έλξης θα σου δείξει πώς να ξεπεράσεις αποτελεσματικά αυτές τις ανησυχίες για πάντα. Θα μάθεις ακριβώς τι να λες, έτσι ώστε να την κάνεις αυτή να σε έχει συνέχεια στο μυαλό της, ασχέτως της ηλικίας σου ή της εμφάνισής σου. Να την κάνεις να σε ερωτευτεί, ακόμη και αν στο παρελθόν σε αγνοούσε, και επιπλέον να διαβάζεις στο μυαλό της κάθε γυναίκας με μεγάλη ευκολία. Όλοι γνωρίζουμε ότι μερικές φορές οι γυναίκες μιλούν διαφορετική γλώσσα και για εμάς τους άντρες αυτό μας προκαλεί μεγάλη σύγχυση. Οι άντρες συνήθως σκέφτονται πώς μπορώ να καταλάβω να ενδιαφέρεται για μένα. Ποια είναι η καλύτερη μέθοδος να την προσεγγίσω, τι να της πω ώστε να την κάνω να αισθανθεί έλξη για μένα. Αυτό συμβαίνει επειδή οι περισσότεροι άντρες δεν γνωρίζουν πραγματικά με ποιο τρόπο σκέφτονται οι γυναίκες. Και αν δεν ξέρεις τι σκέφτεται για σένα, είναι πολύ δύσκολο να της δώσεις αυτό που επιθυμεί. Όλες οι γυναίκες δεν είναι ίδιες. Και
Γι' αυτό είναι ο λόγος που περισσότεροι άντρες αποτυγχάνουν να προσεγγίσουν με επιτυχία το αντίθετο φύλο, επειδή χρησιμοποιούν τον ίδιο τρόπο προσέγγισης με όλες τις γυναίκες. Το μυστικό είναι προτού κάνεις την οποιαδήποτε κίνηση προσέγγισης να κατανοήσεις τον τύπο της συγκεκριμένης γυναίκας. Για παράδειγμα, φαντάσου δύο γυναίκες, τη Μαρία και τη Γεωργία. Η Μαρία έχει μόνο 3 σοβαρές σχέσεις, απολαμβάνει να διαβάζει βιβλία και να πηγαίνει στον κινηματογράφο. Δεν βγαίνει συχνά για ραντεβού με άντρες και δεν κάνει έρωτα από το πρώτο βράδυ. Η Γεωργία είχε περισσότερους από 20 διαφορετικούς συντρόφους στο κολέγιο, της αρέσει να ξενυχτά στα κλαμπ και να ντύνεται σεξι. Τώρα για σκέψου. Πιστεύεις ότι θα ελκύονταν και οι δύο γυναίκες με τον ίδιο ακριβώς τρόπο προσέγγισης? Πιστεύεις ότι θα κέρδιζες τον ενδιαφέρον τους με τα ίδια λόγια και πράξεις? Ασφαλώς όχι. Διαφορετικές γυναίκες ελκύονται με διαφορετικούς τρόπους. Κάτι που λες μια γυναίκα και το βρίσκει ελκυστικό, μια άλλη μπορεί να το βρει τελείως αποκρουστικό. Ένα σημαντικό κεφάλαιο της μεθόδου έλξης βασίζεται στην αναγνώριση των 8 διαφορετικών βασικών χαρακτήρων γυναικών. Στα σεμινάρια θα μάθεις πώς να το επιτυχάνεις σε λιγότερο από 1 λεπτό. Τότε θα κάνεις τη σωστή προσέγγιση που θα της ταιριάζει απόλυτα, ούτως ώστε να την ελκύσεις και να την κάνεις αυτή να σε κυνηγά. Με τη μέθοδο έλξης δεν χρειάζονται πια επαναλαμβανόμενα ραντεβού για καφέ, φαγητό ή ποτό και χωρίς πολλά έξοδα να έχεις το επιθυμητό αποτέλεσμα. Και το κερασάκι στην τούρτα είναι το γεγονός ότι αυτό θα μπορείς να το κάνεις με οποιαδήποτε γυναίκα. Και όχι μόνο αυτά. Αυτές οι μέθοδοι θα σε βοηθήσουν σε όλους τους τομείς της ζωής σου. Πρώτα, στην καριέρα σου να σε σέβονται το αφεντικό και οι συνεργάτες σου και επίσης να έχεις πολύ αυξημένη πιθανότητα να επιτύχεις ένα ραντεβού πρόσληψης εργασίας. Δεύτερον, στο οικογενειακό και φιλικό σου περιβάλλον να εκπέμπεις αλλά και να λαμβάνεις θετικότητα και αρμονικότητα. Και τρίτον, στον ίδιο σου τον εαυτό να νιώθεις καλύτερα, να έχεις αυτοπεποίθηση και να απολαμβάνεις τη ζωή στο μέγιστο. Η μέθοδος έλξης έχει δημιουργηθεί με ηθικό σκοπό, ώστε τα δύο φύλλα να έρχονται πιο κοντά με μεγαλύτερη ευκολία. Άλλωστε, οι γυναίκες παταλούν ένα μεγάλο χρονικό διάστημα της ημέρας τους, περιποιώντας τον εαυτό τους για να προσελκύσουν τον κατάλληλο σύντροφο. Έτσι, με καλή πρόθεση, χρησιμοποιούμε τη μέθοδο έλξης για να τις φέρουμε πιο κοντά μας και να μοιραστούμε μοναδικές και αξέχαστες στιγμές μαζί. Τώρα, συμπλήρωσε δίπλα το όνομα, τηλέφωνο και email σου και έλα μαζί μας στο σεμινάριο που θα σου δείξει ένα σύντομο και απλό δρόμο επιτυχίας με τις γυναίκες. Η ζήτηση για συμμετοχή στο σεμινάριο είναι ήδη μεγάλη. Ο αριθμός θέσεων όμως είναι περιορισμένος. Γι' αυτό συμπλήρωσε τα στοιχεία σου τώρα για να εξασφαλίσεις τη συμμετοχή σου στο σεμινάριο που θα σε κάνει ικανό να γοητεύεις και να ελκύσεις τις γυναίκες.